σου, άλλο έμι σου και μαχώ. Άλλο έμι σου και μαχώ. Άλλο έμι σου και μαχώ. Άλλο έμι Ούτε κινητό, ούτε μένει τίποτα, μείνετε μόνο το κινητή. Αυτό προβλέπεις λίγο πολκιάς μόνο κάνεις εδώ ταμείο. Τι πολκιά για εμένα, τι κάνει. Ξέρεις πόσο κουραστική δουλειά εδώ, όλα δουλειά. Αυτό είναι ένα άτομα, δεν είναι δουλειά όλη τη δουλειά. Όλα τα Σίγουρο, κυρία του, τι πράγματα κινήσαμε, τι πράγματα έχει παλιό, τι πράγματα βάλουμε έξω. Όλα παρή δεν έπαιρνε, εσύ μόνο κάτεις εδώ λίγο, μία ώρα, 2 ώρα κάτεις μόνο πουλά. Ισυρίζεις, όλα βουίτες, όλα δουλειά. Εντάξει, ζουρίζεις. Πήγε η σπίτι, να είναι μπάνιο. Έλα εδώ, 2 ώρα πήγε. 2 ώρα πήγε, 10 ώρα πήγε. Εγώ τη μισή ώρα, 4 ώρα κλείνω, εγώ μόνη μου 5 λεπτά θα έρθουν σπίτι, τελείωσε. Πάλι σαν να 7 ώρα συχνάω παιδιά, εγώ πήρω σπίτι σχολείο. Και βοηθάει. Φοβάσαι, πες το πάνω σου, ένα νοικιάζει σπίτι. Ένα σπίτι, τι δεν μπορεί να βρεις σπίτι που νοικιάζει. Τι, πόσο μήνα περιμένει σπίτι. Δεν είναι τόσο παιδιά η σπίτι, δεν είναι. Άμα η σπίτι νοικιάζεις είναι φασαρία. Παιδιά πολύ ψηρίζει, κάνει φασαρία. Να είναι μοναχικό το σπίτι, να είναι αλάνα και εκεί να παίζει. Όχι, αυτό το σπίτι που είναι όσο φωνάζεις δεν έχει πρόβλημα. Ξέρω. Είναι εντάξει. 450 ευρώ πήρα εγώ πριβάτη. Ακόμα δεν πήρεσα, 100 ευρώ ακόμα είμαι. 100 ευρώ. Έξω φωνάζεις. Κάποτε φωνάζεις όλο το οικοδομή είναι τερλά και το μαγαζί είναι τόσο τι είναι. Λέει εμένα δεν λέει τίποτα, λέει εμένα λέει όλα, αυτό δεν λέει κανένα.